Δεν πέρασαν ούτε 24 ώρες από τη στιγμή που επισκέφτηκα τους Overchilled PC Builds κάπου στη μυστική τους βάση στην Αθήνα. Μιλήσαμε για custom loops, είπαμε για τα δικά τους συστήματα και τους έκανα μερικές ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Δεν θα το δείξαμε να είναι καλό. Νομίζω θα είναι άψογο το παιδιά. Όλα καλά. Είμαι εδώ μαζί με τα παιδιά της Overchilled PC Builds. Παρακαλώ, συστηθείτε. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Γιώργος Αντωνόπουλος, owner και founder της Overchilled PC Builds. Λιναράς Κωνσταντίνος, εδώ στην ομάδα Βαρέα. Να πούμε και για τους άλλους δύο που λείπουν. Συνολικά είμαστε 4 άτομα. Είναι ο Κωνσταντίνος ο Παπάς και ο Βαγγέλης ο Κολαίτης, οι οποίοι δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή. Ο Βαγγέλης γιατί είναι στην Κεφαλονιά μόνιμα και ο Κωνσταντίνος είναι εκτός Αθήνας αυτή τη στιγμή. Αρμοδιότητες, τι κάνουμε πάνω στα PC, γενικά. Ναι. Να πω εγώ λίγο τα roles πώς παίζουν. Ο κόσμος με ξέρει και μέσα από τα social media πολλά χρόνια, ότι ασχολούμαι γενικά με τις dropships και ξεκίνησα το 2012. Το κομμάτι το δικό μου στην Overchilled είναι καθαρά κυρίως βασικά θα πω, το θέμα της dropships, το να στηθεί μια custom λούπα. Του Κωνσταντίνου ο ρόλος είναι κυρίως, και λέω κυρίως γιατί όλοι μπλεκόμαστε με όλα. Είναι κυρίως λοιπόν τα εικαστικά, βινίλια, βαψίματα και διάφορα το πώς θα γίνει ένα θεματικό build. Και τα άλλα δύο παιδιά, ο Κωνσταντίνος ο Παπάς έχει γενικές γνώσεις, βοηθάει όσον αφορά στα συστήματα και είναι μέσα σε όλα γενικότερα και στα social media, στα κανάλια της Overchilled, στα post που ανεβαίνουν κτλ. Και ο Βαγγέλης ο Κολαίτης είναι ο master στα 3D print, σε laser cuts και τέτοια σχέδια γενικά που μας εκτυπώνει για να προχωρήσουμε στο διακοσμητικό, στο να υλοποιεί πράγματα τα οποία ιδέες του Κωνσταντίνου και να έρχονται κάποια κομμάτια για να ντύσουν τα πισιά. Μάλιστα, ενδιαφέρον πάρα πολύ και σίγουρα ενδιαφέρον το κομμάτι της custom dropships. Δηλαδή, οι έτοιμες dropships ξέρουμε χρόνια, ξέρουμε πώς δουλεύουν, ξέρουμε τους περιορισμούς τους. Οπότε φαντάζομαι το ότι σου δίνει την ελευθερία μια custom dropships να κάνεις πολλά πράγματα είναι και ο βασικός λόγος που ασχοληθήκατε με αυτό, έτσι. Σίγουρα, κοίταξε, ο αρχικός λόγος που ασχολήθηκα προσωπικά με την custom dropships και το ένα πράγμα έφερε το άλλο και φτάσαμε όχι μόνο να χρησιμοποιούμε τις custom dropships για performance αλλά και για αισθητικούς λόγους. Είναι κυρίως το ότι ξεκίνησα κι εγώ κάνοντας overclock πριν 10 χρόνια για να κερδίσω σε performance. Έβλεπα ότι χρειαζόταν η ανάγκη της ψήξης ήταν μεγαλύτερη όσο ανεβάζει συχνότητα, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Οπότε έφτασα σε κάποια σημεία με τον tool επεξεργαστή που είχα έναν i5 ήταν 760. 1156 έφτασα να χρειάζομαι παραπάνω ψήξη από ό,τι μπορεί να μου δώσει μια αερόψυξη, μια all-in-one εντρόψυξη και επομένως ήταν αναγκαίο η λύση της custom εντρόψυξης. Ήταν μονόδομος γιατί εντάξει, έχεις μεγαλύτερα ψυγεία, έχεις πολύ περισσότερο μέγεθος σε υγρό μέσα από τη λίγα ml που έχει μια έτοιμη ντρόψυξη και θα έλεγα ότι μέχρι πριν κάποια χρόνια δεν ήταν τόσο αναγκαίο το να βάλεις ένα high-end σύστημα custom ντρόψυξη, διότι οι πυρήνες και γενικά η τεχνολογία με τα νανόμετρα που υπήρχε μέχρι πριν λίγα χρόνια υπερκαλυπτόταν από την ψήξη μια καλή αερόψυξη και μια all-in-one έτοιμη ντρόψυξη. Πλέον εκεί που έχουμε φτάσει, που έχουμε δει αυτοκόλλητα πάνω σε επεξεργαστές που να λένε use only with custom loop, εγώ το έχω δει αυτό και σε AMD, θα το έχεις δει και εσύ φανταζόμαι. Καταλαβαίνεις ότι από τη στιγμή που έχουν ανέβει τόσο πολύ, έχουν κατέβει τα νανόμετρα, έχουν ανέβει οι πυρήνες κτλ. Το θέμα της ψήξης έχει έρθει σε πολύ σοβαρό σημείο. Οπότε και αυτό φαίνεται και από τον κόσμο που έχει αυξηθεί. Πόσα build βλέπαμε πριν 10 χρόνια με custom ντρόψυξη και πριν 5 χρόνια θα έλεγα και πριν 3 στο πολύ κοντινό παρελθόν και πόσα βλέπουμε τώρα. Πάμε τώρα στις πιο ζουμερές λεπτομέρειες που θα ήθελα να μάθω, παιδιά. Ναι, θα ήθελα πάρα πολύ να ρωτήσω αγαπημένες πλατφόρμες. Εδώ υπάρχει κόντρα εδώ πέρα, αγαπημένη πλατφόρμα. Μ' αρέσει. Team Red, Team Blue και τέτοια τώρα. Ποια πλατφόρμα θα έλεγες ότι σου έχει κάνει τη ζωή λιγότερο δύσκολη? Intel, ξεκάθαρα. Λόγοι. Από την αρχή που θα το πιάσεις, από τη motherboard δηλαδή που θα καρφώσεις πάνω τον επεξεργαστή και οτιδήποτε άλλο χρειαστείς τριγύρω, μέχρι που θα βάλεις τα προγραμματάκια και θα παίξει, όχι πελάτης, φίλος ο οποίος θα πάρει το PC του, θα βγάλεις σχεδόν τίποτα σε προβλήματα και κάποια χαζά troubleshoot ή ρυθμίσεις όπου χρειάζεται να αφιερώσεις χρόνο με έναν AMD. Θα συμφωνήσω και θα προσθέσω ότι η κόντρα αυτή που υπάρχει μεταξύ Intel και AMD, κατά τη δική μου
γνώμη, είναι όλα αυτά τα χρόνια είναι κόντρα σταθερότητας. Κατά τη δική μου γνώμη λέω πάντα. Και τι εννοώ κόντρα σταθερότητας? Εννοώ ότι όταν έχεις ένα σύστημα το οποίο τα βάζεις όλα πάνω, πατάς το κουμπί και παίζει μπαμ, συγκριτικά με ένα άλλο, και αυτό δεν ισχύει πάντα αυτό που λέω. Ναι. Αλλά επειδή έχουν περάσει εκατοντάδες συστήματα από τα χέρια μας και όσοι είναι πολύ βαριοί χρήστες και έχουν δοκιμάσει όλες τις πλατφόρμες θα το καταλάβουν αυτό που λέω. Όπως όσο σταθερότητα έχεις με την Intel από θέμα το ότι θα παίξει χωρίς να κάτσεις να ασχοληθείς χοντρά με ρυθμίσεις, που είναι και ωραίο και αυτό. Δηλαδή, σίγουρα σαν enthusiast ο κόσμος θα κάτσει και να ασχοληθεί να φτιάξει μέσα στο BIOS τις ρυθμίσεις του. Μπράβο, ναι. Και να στρώσει τον Ryzen του ή το οτιδήποτε. Αλλά αν κάποιος θέλει ένα build, γιατί υπάρχουν και πάρα πολλοί χρήστες οι οποίοι θέλουν ένα πάρα πολύ δυνατό PC, αλλά δεν έχουν ιδέα να κάτσουν να χακάρουν, να το πω εντός εισαγωγικών, τον εαυτό τους για να δουλέψει το σύστημά τους. Σωστά. Εκεί πας Intel. Ναι. Αυτή είναι η γνώμη μου όλα αυτά τα χρόνια, η οποία άλλες φορές ισχύει περισσότερο ανάλογα το τι βγαίνει στην αγορά. Δηλαδή τώρα έχουν βγει κάποια προβληματάκια με τους 14 π.χ. Ωραία, μέχρι τους 12 θα πω ότι ήταν. Ναι, δηλαδή κάποιες φορές ανάλογα το τι βγάζει Intel και τι βγάζει AMD, κάποιες φορές ισχύει περισσότερο, κάποιες λιγότερο. Αλλά μέσα στις άκρες ισχύει. Λίγο πολύ ισχύει. Αντίστοιχα, ρε παιδί μου, ένας gamer μπορεί να πάει σε έναν AMD γιατί το performance, εντάξει, παιδιά, είναι ασύγκριτο σχετικά. Το AM5 δεν το συζητάμε. Είναι για μένα hands up εξαιρετικά. Ναι, αν κάποιος δηλαδή είναι competitive και θέλει τα περισσότερα FPS στο maximum performance, σίγουρα θα πάει σε ένα κόκκινη κατηγορία. Κόκκινη κατηγορία. AM5 σαν να λέμε και X3D και ένα κοιτάκι μνημών. Χωρίς να χωριζόμαστε στρατόπεδα, θεωρώ ξεκάθαρα ότι οι λόγοι στο που θα στραφεί ο καθένας είναι οικονομικοί, αναγκών και γνώσεων. Αυτοί είναι οι τρεις λόγοι. Δηλαδή, ναι. άμα δεν με νοιάζει το budget που θα φτάσει πώς θα φτάσει το PC μου. Άμα έχω γνώσεις πάνω στο PC, το πώς θα το ρυθμίσω στο BIOS, να κάνω το overclock μου, να φτιάξω τις μνήμες μου, να το οτιδήποτε, το που θα βάλω το δίσκο για να διαβάζω όλο το speed. Άμα έχω τέτοιες γνώσεις και αυτά, ναι, ok, παίρνεις πας AMD, σκαλίζεις, πειράζεις. Ναι, αυτό είναι ανάλογο. Ναι. Που και πάλι όμως, από τα πρώτα χρόνια τα οποία ξεκινήσαμε να δουλεύουμε, γενικά το Troubles ήταν πολύ πιο ήπιο από το πρώτο πράγμα. Από ένα καλώδιο το οποίο θα βάλαμε, μην πούμε τώρα για τα καλώδια των GPU που γίνεται πόλεμος. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ πιο βαθύ Troubleshoot στο θέμα του να χτίσει ένα PC πέρα από το software Team Red, Team Blue. Γενικό είναι αυτό. Ναι, γίνεται χειρότερο. Δηλαδή, κάπου παίρνει κάποια lens π.χ. που είχαμε θέματα με τους NVMe για να τρέχουν σε κάποιες ταχύτητες και πολλοί κόσμοι δεν το γνώριζε. Έπαιρνε ταχύτητες από GPU. Το PCI, ναι, έπαιζε. Βασικά, υπήρχε στις προηγούμενες, τώρα έχει φτιαχτεί αυτό. Ναι, έχουν περισσότερα PCI lanes κιόλας. Το GPU έπαιζε επί 8, ξέρω εγώ. Ναι. Και απλώς ότι όσο η τεχνολογία προχωράει και γίνεται καλύτερη, τόσο για μας το Troubleshoot γίνεται όλο και πιο περίεργο και πιο δύσκολο και πιο πολύπλοκο. Που τίθετο θα πρέπει να είναι αντίθετο, αλλά. Ναι, ξέρεις, κάποια πράγματα να αυτοδιαχειρίζεται η πλατφόρμα μόνη της κάποια θέματα, αλλά θα εξακολουθούν και θα υπάρχουν, γιατί προφανώς όσο σου δίνεται και η δυνατότητα να πειράζεις, να φέρνεις στα μέτρα σου μια πλατφόρμα, ναι, φαντάζομαι ότι σίγουρα θα συνεχίσει να ισχύει. Ωραία, πιάσαμε τις πλατφόρμες, ήταν ωραία κουβέντα αυτή. Όντως, το balance είναι και στις δύο πλευρές η καλύτερη λύση, οι ανάγκες των χρηστών, το τι θες να κάνεις με τον υπολογιστή σου, πόσο θες και ξέρεις να πειράζεις το κάθε component για να βγάλεις τα μέγιστα. Από πλευράς κουτιών τώρα, τι θα λέγατε ότι είναι αυτό που κερδίζει κάποιον στην αγορά ενός κουτιού σήμερα? Από πάντα θα έλεγα ότι ο βασιλιάς στην κατηγορία των κουτιών είναι τα MIDI. Ανέκαθεν ήταν και είναι και πιστεύω θα είναι, γιατί συνδυάζει ένα compact μέγεθος με την έννοια ότι χωράει παντού και έχει και το airflow του χωρίς να πνίγεται ότι είναι mini. Το mini σε περιορίζει με το να αγοράσει και mini ήδη 6 μετρική κτλ. Φυσικά. Και σε σχέση με ένα full tower που είναι πάρα πολύ βαρύ, δυσκίνητο, εντάξει, κάνει τη ζωή του χρήστη πολύ πιο δύσκολη, δεν το συζητάμε. Τώρα, αν ρωτάς ως προς το τι είναι ιδανικότερο και βέλτιστο από πλατφόρμες και κάρτες που παίζουν στην παρούσα φάση, σίγουρα όταν έχεις, όσο πιο μεγάλο κουτί έχεις και μπορεί να πάρει περισσότερα φανάκια και να είναι πιο ευάερο μέσα το κουτί, να μπορείς να βάλεις ψυγεία αν θα κάνεις κασομυδρόψυξη ή ακόμα και all-in-one να βάλεις, να έχει καλό airflow με πολλά φανάκια, ένα full tower σίγουρα θα έχει καλύτερες επιδόσεις από το mid tower. Ναι. Αλλά στο τέλος της κουβέντας είναι ο χώρος που μπορεί να διαθέσει κανένας, το πόσο βαρύ και δυσκίνητο θέλει να είναι, το πόσο θέλει να δώσει για ένα κουτί, γιατί τα mid tower παίζουν με 100 με 200 ευρώ, παίρνεις ένα πάρα πολύ καλό mid tower, ενώ σοβαρό full tower θες 300 μπορεί να φτάσει και μέχρι 1000. Ναι. Και συνήθως είναι το ότι
ο κόσμος προτιμάει θα ρίξει τα περισσότερα του λεφτά στο hardware και στο hardware. Και αυτό το hardware είναι θεωρητικά. Και στο τέλος θα πάει στο κουτί και σου λέει: ναι, δώσουμε ένα χαρτόκουτο να τα βάλω μέσα. Μπράβο, Επειδή έχεις δώσει. Εντάξει, κοίταξε, έτσι όπως έχουν προχωρήσει τώρα με τα aesthetic RGB, δεν θα πω για custom loop, αλλά αυτοί που φτιάχνουν ένα decent όμορφο πισάκι με τα καλώδια του, με τα φανάκια του κτλ. Θα το κοιτάξει και την επιλογή του κουτιού σίγουρα. Κοιτάζει την επιλογή, όπως την εμφάνιση πιο πολύ, δεν κοιτάζει το airflow. Και το airflow είναι κάτι νομίζω το προτιμάμε λίγο παραπάνω. Έχει αλλάξει λίγο. Τώρα τελευταία ο κόσμος έχει αλλάξει λίγο. Δηλαδή το κοιτάει και αυτό το προσέχει, γιατί το βλέπει στο πετσί του ότι είναι ζεστό το σύστημα. Δηλαδή έχει αρχίσει ο κόσμος, έχει μπει στην νοοτροπία στο να καταλαβαίνει, να αντιλαμβάνεται πώς λειτουργούν και το τι χρειάζεται από θέμα για να αναπνεύσει ή να λειτουργήσει σωστά. Και το ψάχνει λίγο περισσότερο, σίγουρα. Πώς τη βλέπετε, ας πούμε, την αγορά των custom loop, ιδίως πέραν του modding? Πηγαίνει ο κόσμος, κάνει το ένα βήμα παραπάνω, βλέπετε να ρωτάει περισσότερο από ότι π.χ. το 2012? Το 2012 και το 2013 και μέχρι το 2015-2016. Αναρχία. Ναι. Στις υδροψήξεις, ας πούμε, στο κομμάτι αυτό. Μέχρι στο πολύ κοντινό παρελθόν μπορεί να φτιάχναμε και εμείς και άλλα 5 άτομα, πώς να σου το πω, στην Ελλάδα. Ναι. Τώρα βλέπεις ότι και ο ιδιώτης και ο άνθρωπος που απλά έρχεται το PC του και έκανε αναβαθμίσεις για το προσωπικό του το PC, έχει μπει στη διαδικασία να ψηθεί, να δει πώς είναι το custom loop, να το φτιάξει. Είτε είναι hard tubing είτε είναι soft tubing, τουλάχιστον soft tubing, για να κερδίσει αυτό το performance που λέγαμε, λόγω του ότι έχουν αυξηθεί απαιτήσεις σε ψήξη. Ναι, αυτό. Ναι. Οπότε σίγουρα έχει αυξηθεί, καλά και μέσα από τα social media που έχει γίνει και μόδα πλέον. Λόγω του ότι αυτό είναι αυτό που σου λέγα, ότι το ένα πράγμα φέρνει το άλλο. Όταν αναγκάζεσαι για να δουλέψει πολύ καλά το σύστημά σου, είσαι και λίγο ψυχάκιας και θες να δουλεύει τέλεια. Χρειάζεται. Και εντάξει, κάποιοι δεν του νοιάζει, σου λέει ότι μπορεί να βρει στους 80 αφού παίζει. Ναι. Και πρακτικά παίζει και θα παίζει. Αλλά άμα κάποιος σου λέει όχι να παίζει τέλεια και γιατί όχι να είναι και ωραίο, συνδυάζει αυτό, γίνεται το μπραφ στα social, όλοι πάμε custom loop και φαίνεται και ωραία και βάλει και υγρά και αυτό και έτσι και αλλιώς. Δηλαδή το ένα πράγμα φέρνει το άλλο. Ανέβηκε και το modding, ξέρεις, ο κόσμος έχει αρχίσει και από μόνος του, χωρίς να στρέφεται δηλαδή τις επαγγελματίες για το σύστημα, να το παλεύει και μόνος του. Κατάλαβα. Σίγουρα, και ειδικά όταν έχει PC σαν και αυτό εδώ πίσω μας πάνω στο γραφείο του. Ναι, εννοείται. Πες μας λίγο γι' αυτό, όσα μπορείς να μας πεις. Το συγκεκριμένο PC είναι αυτό που θα έλεγα. Όταν κάποιος έχει φτιάξει το man cave του εκεί και θέλει να παίζει και έχει φροντίσει την κάθε λεπτομέρεια, να έχει πάρει την οθόνη που γουστάρει, το γραφείο μέχρι και τα γραφεία είναι RGB πλέον. Έχουμε δει ακραία πράγματα. Funko Pop ντυμένο όλο, δηλαδή είναι ένα το man cave. Σύννεφα με φώτα. Αυτά δεν είναι επιστημονική φαντασία, ούτε που βλέπουμε στο Instagram. Αυτά τα setup, σε πληροφορώ, επειδή δεν τα έχω δει με τα μάτια μου, υφίστανται στην Ελλάδα και αυτά τα γραφεία και τα δωμάτια σε πάρα πολύ κοινό τα έχω δει. Και αυτό που τους λείπει πάντα στους περισσότερους από αυτούς είναι ένα PC, ένα case, ένα πύργος, ένα build, το οποίο να είναι και αυτό ακραίο, όπως είναι ακραίο όπως έχουν φτιάξει όλο το scenery. Το υπόλοιπο. Ναι. Πολλές φορές μας έχουμε τέτοιο κόσμο που μας λέει: παιδιά, έχω αυτό, μας δίνουν κάτι αριστουργήματα στα δωμάτια. Πρέπει να φτιάξω κάτι ανάλογο. Ναι, δηλαδή, γιατί μόνος μου έχω φτιάξει αυτό που έχουν φτιάξει και αυτοί, ένα πάρα πολύ decent PC με all-in-one, RGB καλώδια, όμορφο, ωραίο PC, αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι τέτοιο. Το κάτι παραπάνω. Το κάτι παραπάνω, ναι. Αν θες να σου spoilάρω λίγο στο συγκεκριμένο κουτί. Τι, ας πούμε, τα specs του λίγο. Τα specs, εντάξει, είναι 14900K φοράει πάνω. 4090 καρτούλα είναι της iChill και επιλέχθηκε αυτή η κάρτα γιατί βγαίνει με waterblock από τη μάνα της. Αυτό ήταν πάνω. Ναι, ήταν πάνω, έτσι έρχεται. Άψογο. Είναι της Alphacool αυτό. Είναι μια συνεργασία της Alphacool με την iChill και είναι εξαιρετικό το waterblock. Αλλά και πολύ τίμιες καρτούλες η iChill γενικότερα. G-Skill 7800 φοράει 64GB RAM. Samsung NVMe 2TB και είναι στο κουτί το επαιτειακό της Thermaltake, το CTE 650 λέγεται αυτό. Είναι το επαιτειακό, το οποίο βγαίνει σε αυτό το χρωματάκι, το μπλε, είναι για τα 25 χρόνια της Thermaltake και βγάζει και ασορτή φανάκια. Έτσι, και όλο το θεματικό του έγινε Navy, εμείς το λέμε, γιατί το παιδί που το έχει είναι ναυτικός και το κάναμε όλο θεματικό θάλασσα, οπότε έχει detailing, γιατί δεν έχει τελειώσει ακόμα, έχει και άλλο detailing να γίνει και εξωτερικά. Και αυτό θα πάει και θα κοσμήσει ένα ανάλογο δωμάτιο, δηλαδή φαντάζομαι ότι έχει πάρει μια Samsung Odyssey 32 και έχει πάρει, δεν ξέρω, το έχω δει, ένα γραφείο RGB, Secret Lab νομίζω είναι, ρύθμιση ύψους, με ρύθμιση ύψους, ανάλογη καρέκλα Secret Lab και εντάξει δεν συμμαζεύεται. Σωστό, πολύ ωραίο. Θα πάει και θα κουμπώσει.
Η όλη φάση γενικά έχει πάει, όπως είπαμε, όπως τα μηχανάκια και τα αυτοκίνητα, όποτε βγαίνανε αερόψυκτα, οι δόσεις αναγκαστικά να ανέβουν, γίνανε νερά, τούρμπο κτλ. Ένα είναι αυτό, και το άλλο είναι ότι από εκεί που το PC μας το είχαμε παλιά κάτω από το γραφείο, τώρα το θέλουμε δίπλα και να το βλέπουμε. Και να το χαζεύουμε. Από το να το τρώει σκόνη και να μαραζώνει κάτω, τουλάχιστον να το βλέπεις και να το έχεις πρώτο πλάνο. Είχε τριγκάρει εμένα, σου λέω, από το 12 με το που ξεκίνησα. Έβαλα, δηλαδή, είναι το ένα πράγμα φέρει τ' άλλο. Έβαλα custom loop με soft σωλήνες. Ναι. Πήρα το performance που θα ήθελα, ανέβασα συχνότητα και άλλο στον επεξεργαστή και κάποια φάση ενώ πήρα το achievement που ήθελα, ότι κάπαρα έφτασα κάτι τρελά clocks εκεί πέρα και δεν θυμάμαι καν και γούσταρα. Στο τέλος, αφού άραξε και πέτυχα το στόχο μου, κοιτάω το PC και λέω: ρε μαλάκα, πόσο ωραίο είναι. Ναι. Με τσικάσο, με τρόψυξη. Και ήσυχο. Και εκεί έγινε το bump. Ναι. Και ήσυχο. Και εκεί έγινε το bump και λέω: πάμε. Κάνω hard tube για να φτιάξω τους σωλήνες, που είναι η soft που πλάνο όπως να είναι. Γι' αυτό και το ένα πράγμα έφερε το άλλο και μπήκαμε στο modding. Έτσι έγινε. Αυτό που είπες στην ησυχία, πάντως είναι σημαντικό και η ησυχία, και ότι ναι, μπορείς να πιάσεις καλές θερμοκρασίες με αέρα, αλλά τα ρεύματα τα οποία θα χρειαστείς και ο θόρυβος ο οποίος θα έχεις πάνω στο κουτί για να πιάσεις θερμοκρασίες αντίστοιχα με μια υδρόψυξη δεν συγκρίνεται. Δηλαδή, θες πολύ παραπάνω ανεμιστήρες, θες πολύ παραπάνω ρεύμα, όλα αυτά είναι αναλογία, δηλαδή στη φυσική, αν το παρατηρήσεις, έτσι βγήκανε και τα νούμερα. Ναι, είναι και βασικό θέμα των ηλεκτρονικών. Όσο πιο δροσερά τα κρατάς και παρατείνεις τη ζωή τους, αποδεδειγμένα πλέον αυτό, και χρειάζονται και λιγότερο. Και όχι μόνο. Όσο πιο κρύο είναι ένα τσιπάκι, μια μηχανή, τόσο πιο καλά θα αποδώσει. Αποδίδει. Και συγκεκριμένα στους επεξεργαστές και στις κάρτες, και αυτό κιόλας το βλέπουμε και σε καθεστώς overclock που βάζουν άζωτο και πέφτουν στους μείον 200, ναι. και μπορούν και σηκώνουν κάτι ακραία, που εντάξει, αυτό είναι, ξέρεις, για λίγα λεπτά. Αλλά όπως και να έχει, βλέπουμε ότι όσο ένα chip έχει απόθεμα σε θερμοκρασία, δηλαδή ας πούμε το TJ Max του είναι χαοτικά πολύ πιο χαμηλά, κατάλαβες όλο ναι. υπόσταση, τόσο... Προφανώς, ναι. Αυτό που λέμε ότι η παραγωγικότητα του υγρού είναι πολύ καλύτερη από του αέρα. Ειδικά όταν δεν πετύχεις κάποιο είδους, ειδικά οι παλιοί θα θυμούνται το cold boot και τα cold bugs για πολύ extreme overclocks, ας πούμε μείον 180 με άζωτα και μείον 218 υγρό ήλιο, θα ξέρουν σίγουρα ότι και από τους μείον 180 έως τους μείον 200 κάποιοι επεξεργαστές, ειδικά όσο καλύτερα κομμάτια είναι, θα δώσουν και λίγο παραπάνω. Θα έχουν ακόμα και σε αυτές τις extreme. Παρέμβαση εδώ, φίλος μου ο Σταύρος Σαββόπουλος. Βεβαίως. Μας έλεγε δύο λεπτομέρειες. Extreme overclock καταστάσεις. Το μέλλον τι σας επιφυλάσσει, πώς σκοπεύετε να δείτε τους overchilled PC builds? Κοίταξε, εμείς όλα αυτά τα χρόνια κάνουμε αυτό που κάνουμε σταθερά. Πάντα κυνηγάμε το κάτι καλύτερο. Τώρα για παράδειγμα βγήκε και το site της Overchill, το οποίο μπορεί κάποιος να δει, δηλαδή αμέσως τις επόμενες μέρες θα γίνει release, στο οποίο μπορεί να βρει ο κόσμος όλες τις δουλειές αναλυτικά, μπορεί να δει πληροφορίες για τα μηχανήματα που έχουμε και τον τρόπο τον οποίο δουλεύουμε, μπορεί να ρωτήσει ό,τι θέλει για κάποιο δικό του PC, οτιδήποτε, να το δούμε. Στο μέλλον πάντως είναι αυτό ότι γενικά κοιτάμε να συνεχίσουμε να έχουμε αυτή την ποιότητα την οποία έχουμε σε οτιδήποτε κάνουμε, είτε πρώτα λειτουργικά και επιδόσεις και μετά στο δεύτερο κομμάτι και το αισθητικό, που εντάξει αυτό είναι και λιγάκι υποκειμενικό. Και να ακολουθάμε τεχνολογία όσο προχωράει, για αυτή να εξελισσόμαστε και εμείς. Αύριο μπορεί να βγει κάτι άλλο. Αυτό. Τεχνολογία την αγαπάμε, είναι αυτό που μας δίνει ζωή καθημερινά, να προχωράμε. Η Overchill, όπως το λέει και η λέξη, εμείς κοιτάμε τις επιδόσεις και την ψήξη και το να λειτουργεί σωστά. Τώρα από εκεί και πέρα, αν όπως είπε ο Κωνσταντίνος, σε κάποια χρόνια βγει κάτι άλλο, δεν θα έχουμε δρόψη και θα έχουμε αυτό το κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν είδατε το thermosiphon σύστημα που ξαναέρχεται κάπως λίγο χωρίς αντλία μια υδρόψυξη, με την απλή παραδοσιακή μέθοδο του ζεσταίνεται το υγρό, γίνεται αέριο και επιστρέφει ξανά. Και αυτή θα είναι μια ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Ειδικά προφανώς σε custom PC build, σε custom loops θα είναι λίγο πιο δύσκολο, φαντάζομαι, και ακόμα πιο μακριά. Όλα αυτά εντάξει είναι ωραία φυσικά. Το θέμα είναι το ότι πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει ο καθένας στο σπίτι του, στο γραφείο του κτλ. Πού έχει το χώρο, άμα είναι σε κλειστό κύκλωμα, άμα είναι ανοιχτό κύκλωμα. Άλλο να φτιάξουμε τώρα ένα PC για την Ελλάδα, για τα ελληνικά πρότυπα που χτυπάμε και 40, εντάξει με τα κλιματιστικά, και άλλο φτιάξει ένα PC για Βόρεια Ευρώπη, που έτσι κι αλλιώς δηλαδή. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν και την αερόψυξη και την υδρόψυξη, εννοείται. Ναι. Περιβάλλοντος παίζει. Ναι, οπότε όλα αυτά τα concept θέλουν χρόνο για να αποδείξουν
πόσο μπορεί να αποδώσουν και πόσο είναι λειτουργικά κιόλας. Το σίγουρο είναι ότι κάτι θα βγει. Θέλουν τριβή. Ναι, είναι. Τώρα, ας πούμε, βγαίνουν που δεν έχει σχέση με ψήξη, αλλά έχουν αρχίσει λίγο να εξελίσσουν τις θύρες των μητρικών, να μην φαίνονται τα καλώδια καθόλου, να είναι από πίσω. Μπράβο, ναι. Τεράστια αλλαγή αυτή. Τεράστια αλλαγή. Τώρα, εντάξει, μέχρι να περάσει στο να γίνει πληρότητα αυτό και να μην βγαίνει πλέον τίποτα, θα περάσει. Θα περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Έτσι θα εξελιχθεί και η ψήξη. Δηλαδή, όταν είσαι σε μια οδική πορεία με νανόμετρα, με πυρήνες, δηλαδή τι θα κάνει, θα φτάσει σε ένα σημείο. Ούτε σταθερό θα μείνει, ούτε θα πα προς τα κάτω. Θα πα προς τα πάνω. Άμα το αυτό προς τα πάνω δεν μπορεί να στο δώσει, να σε καλύψει αυτό το σύστημα ψήξης, θα βρεθεί κάτι άλλο. Πριν κλείσουμε το βίντεο, θα ήθελα, εάν γίνεται, να μου δείξετε τα δικά σας PC. Δηλαδή, τι περιλαμβάνει, ας πούμε, το PC του Γιώργου, το PC του Κωνσταντίνου, ας πούμε. PlayStation. Καταρχάς είναι πισιά όλα τα οποία είναι collaborations με εταιρείες είτε από διαγωνισμούς, τα οποία μας έχουν μείνει και τα έχουμε κάνει προσωπικά μας PC. Ναι, ναι. Το δικό μου PC είναι από το διαγωνισμό της Thermaltake που είχαμε λάβει μέρος πριν 2 χρόνια. Το concept το λέγαμε μετά, ναι, 500. Το 500, συγγνώμη. 500, το οποίο θα το δείξει φωτογραφίες, φαντάζομαι. Θα βγαίνει κάπου εδώ. Κάπου εδώ θα εμφανίζεται, στο χωροχρόνο. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο project, πολύ δυνατό PC. 12900K φοράει πάνω και 7950 XT κάρτα. Custom distro, είναι υδρόψυχτο. Όταν λέμε distro, ουσιαστικά το reservoir το οποίο αποθηκεύει το νερό ήταν custom σε CNC κομμένο σε συγκεκριμένο νούμερο αλουμίνιο, τέλος πάντων. Γιατί κάνει και παθητική επαγωγή της θερμοκρασίας. Προφανώς, ναι. Και δουλεύει πέραν από το ότι έχει φυσικά radiators και φανάκια. Ναι. Έχει ψήξει μόνο CPU, 12900 KS είναι ο επεξεργαστής. KS, οκ. Ναι, KS είναι σίγουρα. DDR4, στην DDR4 μετρική ZX90 της Asus ROG. Κάρτα είναι της Asus η XT 7950 XT. Asus Strix είναι 7950 XT με τα 3 φανάκια. Asus ROG ZX90. Και από μνήμες έχει 32 GB 4x8 unit της Thermaltake στα 3600. Αυτοί όλες ήταν εταιρείες οι οποίες ήταν sponsors στο event για το PC modding της Thermaltake. Όλοι είχαμε το ίδιο hardware να δουλέψουμε. Όλοι είχαμε το ίδιο, όλοι οι modders δηλαδή που διαγωνιστούμε είχαν το ίδιο hardware. Δεν έπρεπε να ψυχτεί η κάρτα γραφικών γιατί δεν θα έπρεπε να αφαιρεθεί η ψύχτρα, η stock της Asus για να φαίνεται ότι είναι της Asus. Είχε τέτοιους περιορισμούς και πάνω σε αυτό βγήκε το αποτέλεσμα που θα δείτε, που βλέπετε τώρα. Το οποίο εντάξει είναι main PC μου από τότε. Μέχρι τώρα με υπερκαλύπτει γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ δεν έχω χρόνο, δεν παίζω. Το PC φοράει ό,τι φοράει και παίζει YouTube και Facebook όλη την ημέρα. Χαλαρά. Ο κύριος που είναι πολύ πιο ενεργός gamer έχει πολύ καλύτερο PC. Προσπαθούμε και εμείς. Project της Aorus. Περσινό, ναι, ήταν και στο Game Athlon πέρυσι. Παίζανε άλλα, νομίζω έναν Wake και διάφορα. Καλά, τα πετσίδια πιο πολύ παίζανε Fortnite. Εντάξει, να κάνουμε. Νομίζω είχε 13900K, 4080. 4080 πλατφόρμα. 4080 DR5, όλα στο νερό. Όλα στο νερό και ήταν και σε ένα πολύ ιδιαίτερο κουτί που ήταν κουτί distro, δηλαδή απλά ήταν όλοι ρεζερβουάρ υδρόψυξης και ήταν πάνω το concept στην Aorus, ουσιαστικά Aorus Gigabyte. Αυτό πολύ πολύ ωραίο, πολύ δυνατό μηχάνημα. Πίσω είναι 3 ψυγεία sandwich με ανεμιστήρια. Όλο Aorus, λόγω του collaboration μας είχε δώσει όλο το hardware. Η Enermax είχε βγάλει κάποια πάρα πολύ ωραία φανάκια τότε και μας είχε χορηγήσει τα φανάκια, τα οποία είναι πάρα πολύ δυνατά αλλά και πολύ αθόρυβα. Και η Cablon φυσικά έχει δώσει τα καλώδια. Εντάξει, η Cablon τα αγαπάμε γενικότερα γιατί στηρίζει πάρα πολλά χρόνια. Αυτά να πούμε και για τους άλλους δύο τα πισιά. Ο Βαγγέλης, ο τέταρτος της ομάδας, τρίτος δεν έχουμε τέτοια πράγματα τέλος πάντων. Ναι. Επειδή είναι πιο μακρισμένος, πιο μακριά από όλους μας. Στον κόσμο εννοείται. Στον κόσμο, ναι. Είναι στο νησί. Θα το δούμε διακοπές το καλοκαίρι. Επειδή είναι και αυτός λιγάκι tech geek με την καλή έννοια, δεν υπάρχει hardware που να μην το έχει δοκιμάσει πρώτος και να το έχει φέρει στα όρια του, όχι σε λογικά, σε πάνω από λογικά όρια, όχι OGC κατάσταση όμως δεν έχει άζωτο το παιδί. Ό,τι έχει, οπότε σε πολλά πράγματα που μπορεί ακριβώς αυτό που σου είπα πριν, ότι να έχουμε θέμα με troubles hardware μεταξύ τους, ασυμβατότητες, κολλήματα κτλ. Είναι πρώτος ο οποίος μας βοηθάει αν κάπου κολλήσουμε κατευθείαν Βαγγέλη το και τα ξέρει χθες. Χωρίς να ξέρω τώρα ακριβώς ποιο είναι το main του, ακριβώς γιατί αλλάζει συνέχεια πλατφόρμες και δοκιμάζει. Εγώ θα πω να πετάξουμε στο βίντεο τώρα να φαίνεται τη φωτογραφία από το Carnage που ήταν. Απίστευτη δουλειά. Απίστευτη δουλειά. Είναι δηλαδή από τα top 3 θα έλεγα για μένα overseas PC builds. Το οποίο φόραγε τότε. Είναι ένα τεράστιο κουτί της Ryzen Tech. Το οποίο φόραγε τότε 5950X επεξεργαστή, 3090.
3090, Asus 3090. Πέραν από το performance, τουλάχιστον τότε, που ήταν πάρα πολύ δυνατό, το αισθητικό κομμάτι και το detailing και το effort της δουλειάς που είχε πέσει σε αυτό το σύστημα ήταν απίστευτο. Θα το δείτε δηλαδή στις φωτογραφίες. Ο Κωνσταντίνος έχει ένα πολύ φρέσκο PC, το οποίο είναι project το οποίο το έχουμε ποστάρει πριν 2 εβδομάδες περίπου. Είναι από το τελευταίο μας project είναι μέχρι στιγμής. Αυτό είναι το τελευταίο μας, δεν το έχουμε ποστάρει ακόμα. Σε αυτό το κουτί, στο μεγαλύτερο του ουσιαστικό. Είναι collaboration με τη Thermaltake αυτό το project που είχε ο Κωνσταντίνος ο άλλος. Περίπου σε αυτό το κουτί, αλλά στο full tower τους. Το οποίο το κάναμε όλα αμοβολή και από μαύρο έγινε γκρι. Γιατί βγήκε το χρώμα του. Εμείς γενικά παίζουμε πολύ εκτός πέρα από τα βαψίματα, κάνουμε και πολλές αμοβολές και βγαίνει το μέταλλο, το stock, πώς είναι πριν βαφτεί ένα κουτί. Πριν prime, πριν βαφτεί. Είναι σκέτο μέταλλο το οποίο. Ναι, αυτό. Σε κατέργαστο. Περνάμε βερνίκι μετά και γυαλίζει και παίρνει. Έτσι είναι και το δικό μου, δηλαδή αυτό το project της Thermaltake που σου έλεγα, ακριβώς έτσι το είχαμε κάνει. Και ο Κωνσταντίνος, ο οποίος ουσιαστικά στα games. Αυτός είναι ο πιο ενεργός και αν κάποιος έχει πρόβλημα, γιατί έχουμε καταντήσει να είμαστε να κάνουμε και software troubleshooting στην ομάδα. Είναι μέρος του προβλήματος. Είναι μέρος του προβλήματος και καμιά φορά είναι και από τα πιο δύσκολα. Με πιάνει γιατί ο endgame user μπορεί να μην γνωρίζει και μέχρι να του δώσει το καταλάβει. Ξέρεις τι φταίει οι ρυθμίσεις που έχεις κάνει στο παιχνίδι σου. Είναι αυτό. Στην πλατφόρμα σου. Πάρα πολύ. Τα Windows 11 αργήσαν να στρώσουν. Πάρα πολύ. Δηλαδή, τι να σου πω. Το SFC Scan Now με CMD το έχω πάει τάπα και έχει λύσει προβλήματα. Shortcut στο desktop λέει το έχω. Αν έχουμε κάποιο θέμα με κάποιον ο οποίος έχει θέμα με games ή οτιδήποτε, κατευθείαν έχει αυτό το game θέμα. Τι πρόβλημα υπάρχει. Το δικό του PC λοιπόν από θέμα hardware φοράει μια Crosshair μητρική X70E Ryzen 7 800X 3D 4090 είναι. 4090. Asus 4090. Δεν αφήνουμε κανένα FPS να πέσει κάτω. Τίποτα, όχι. 2 κόκκινα, 2 μπλε. Δεν έχεις παράπονο. Αυτό είναι μοιρασμένο. Τέτοιος είμαι εγώ, αλλά εντάξει, εγώ δεν έχω και απαιτήσεις. Ο πιο outdated. Ναι. Αλλά για το YouTube είσαι κομπλέ. Ναι, εννοείται. Για το YouTube νομίζω δεν θα έχω πρόβλημα. Για 4K YouTube αυτό. Παιδιά, χάρηκα πάρα πολύ που κάνουμε αυτή την κουβέντα. Και εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ που εμφανιστήκατε και είπατε έτσι στον κόσμο από το μικρό σας λιθαράκι που βάζετε σε αυτή τη. Ήταν μια χαλαρή και ειλικρινή συζήτηση, διότι σκέψου ότι δεν είχαμε οργανώσει τίποτα. Ακριβώς. Ήταν πολύ παρεΐστικη κουβεντούλα. Αυτό ακριβώς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που καθίσατε και μας είδατε. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε στο επόμενο.